Και γεια σας παιδιά, σήμερα δεν ξέρω αν θα το έχετε δει, θα τεστάρουμε στο Five Nights at Freddy's 4 αυτό το πράγμα που αν μεγαλώσει το φωτισμό, τις σκιές και τέτοια στην αριστερή μεριά του δωματίου στην πόρτα θα εμφανιστεί ένα σμπόνι, μια φάτσα έτσι τρομακτική. Οπότε πάμε να το τεστάρουμε. Πρώτα πάμε εδώ. Ναι, ωραία. Τραβάμε το screenshot. Σας το δείχνω για να μην το κάνετε εσείς. Κάτω κόπο, ναι, τσάμπα κόπο. Ωραία. Να το έτσι. Τώρα το ωραία. Τώρα θα δούμε εδώ. Αυτό τι βλέπω, από ό,τι διακρίνω δεν δείχνει κάτι, δεν φαίνεται κάτι, δεν ξέρω. Οπότε όπως μπορείτε να δείτε κιόλας εδώ δεν έχει κάτι, οπότε είναι edit αυτά τα βίντεο. Αυτό, κάντε μου ένα subscribe, ένα like. Γεια σας.